Λοιπόν, τι το καλύτερο από το να ασχοληθούμε αυτή τη στιγμή εδώ με ομορφιά, με ωραία πρόσωπα και πιο συγκεκριμένα θα συζητήσουμε για το κομμάτι της μύτης. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί έχουμε μεγάλη χαρά και τιμή να έχουμε στην παρέα μας τον κύριο Βασίλη Παυλιδέλη, χειρουργό οριλά, με εξειδικευμένο στην ρινοπλαστική και όχι μόνο. Και την πλαστική χειρουργική του προσώπου όλου. Υπέροχα. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Αυτό που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση είναι ότι έχετε κάνει περίπου 7.000, πάνω από 7.000 ρινοπλαστικές. Και 33 χρόνια είναι επίσης πολλά χρόνια. Αν είναι, δεν λέει... έτσι έκανα και σε μία μέρα. Όχι, σίγουρα. 7.000 όμως, δηλαδή, ο αριθμός αυτός είναι τεράστιος. Είναι κάτι το οποίο να υποθέσω ότι γενικότερα στη χώρα μας το ζητάνε οι γυναίκες. Έτσι. Και οι γυναίκες βέβαια, αλλά ένας λόγος για τον οποίο είναι μεγάλος ο αριθμός και η ζήτηση σε αυτή την εγχείρηση είναι ότι συνδυάζουμε στο πλήστο των περιπτώσεων την αποκατάσταση και του διαφράγματος του στραβού, οπότε όταν ισιώσει το διάφραγμα έχουμε καλή αναπνοή, δηλαδή φτιάχνουμε το λειτουργικό μέρος, την ασθένεια, την κακή αναπνοή, και ταυτόχρονα φτιάχνουμε και την αισθητική της μύτης σε ό,τι βλάβη υπάρχει. Είναι καμιά φορά που όντως ισχύει αυτό όσο μιλάμε για το διάφραγμα, γιατί είναι, ξέρετε, και η κλασική δικαιολογία που καμιά φορά οι γυναίκες χρησιμοποιούν ότι όχι, δεν έκανα πλαστική στη μύτη, απλώς έφτιαξα το διάφραγμά μου και επί τη ευκαιρία. Το βάζουμε λίγο μπροστά σαν δούριο ύπο. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω κάτι σύμφωνα με την εμπειρία σας. Ποιες είναι οι ηλικίες εκείνες που στην ουσία προβληματίζονται με την εμφάνισή τους και θέλουν να κάνουν μια αισθητική παρέμβαση στη μύτη? Όριο προς τα κάτω θεωρούμε τα 16 για τα κορίτσια, όπου έχει ολοκληρωθεί η διάπλαση του οστέινου κρανίου του προσώπου, και από εκεί και πάνω μπορεί χωρίς όριο να γίνει επέμβαση σε οποιαδήποτε φάση της ενήλικης ζωής, ακόμα και σε άτομα τρίτης ηλικίας. Και για τα αγόρια από τα 18 και άνω, διότι τα αγόρια, όπως ξέρετε και εσείς οι γυναίκες, οριμάζουν λίγο αργότερα. Έχει επομένως και αυτό μεγάλη σημασία. Κύριε Παυλιδέλη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τώρα λόγω της οικονομικής κρίσης δεν έρχεται πια τόσος πολλής κόσμος όσο παλαιότερα? Σίγουρα υπάρχει μια πτώση, κυρίως στις επεμβάσεις οι οποίες είναι καθαρά αισθητικού περιεχομένου, όπως παραδείγματος χάρη στο lifting, στη βλεφαροπλαστική, στη μεταμόσχευση μαλλιών, αλλά επεμβάσεις πλαστικές που αφορούν και το λειτουργικό και το αισθητικό παράλληλα με τη μία εγχείρηση και με τη μία ταλαιπωρία του ενδιαφερόμενου, για να λύσει κανείς το πρόβλημά του, το τερπνών μετά του ωφελήμου αναγκάζεται να προσέλθει στον ειδικό και να λύσει το πρόβλημα. Πείτε μου το πιο ωραίο σχόλιο που ακούσατε ποτέ από άνθρωπο που του κάνατε πλαστική επέμβαση. Με το που ξύπνησε, βέβαια περνά κάποιες μέρες για να βγουν οι γάζες. Μια εβδομάδα. Όταν λοιπόν είδε τον εαυτό του στον καθρέφτη και είδε έναν άλλο άνθρωπο, μια άλλη μύτη τέλος πάντων, όχι άλλον άνθρωπο, πείτε μου το πιο ωραίο σχόλιο, κομπλιμέντο που σας έχουν κάνει. Το φάσμα των αντιδράσεων είναι τεράστιο. Από το κλάμα και τη συγκίνηση μέχρι την αποθέωση. Οπωσδήποτε είναι μια αλλαγή πάρα πολύ μεγάλη, η οποία βοηθάει όχι μόνο στην εμφάνιση και στην αισθητική, αλλά όπως γνωρίζετε ψυχολογικά αυξάνει την αυτοπεποίθηση του ανθρώπου, ο οποίος το είχε πρόβλημα, το είχε βάρος, σαν να κουβαλάει ένα μάρμαρο στην πλάτη. Ένα κοινωνικό ρατσισμό ενδεχομένως, γιατρέ, έτσι. Ένα κοινωνικό ρατσισμό. Γιατί βλέπω κάποιες φωτογραφίες τις οποίες μας έχετε φέρει. Είναι εκπληκτική η διαφορά. Αυτό είναι ένα σκίτσο για να δείξει περίπου σε ποια μέρη της μύτης επεμβαίνει κανείς. Θα δείτε και στη συνέχεια τις σε κάποιες άλλες φωτογραφίες. Τι μπορεί να διορθώσει. Σε κάποιες άλλες φωτογραφίες βλέπουμε ότι οι αλλαγές είναι εντυπωσιακές. Δηλαδή είναι άλλος άνθρωπος που λέμε στην καθομιλουμένη, έτσι. Το εντυπωσιακό είναι γιατί δεν υπάρχουν εξωτερικές τομές που να θυμίζουν κάποια επέμβαση. Δείτε εδώ τη διαφορά, ας πούμε. Ναι, εδώ η διαφορά είναι ένα νέο κορίτσι. Και βέβαια να μην υπάρχουν τα στίγματα της εγχείρησης που λέμε εμείς στη χειρουργική μας γλώσσα. Να μην φαίνεται ότι έχεις κάνει πλαστική. Πόσο καιρό, να ρωτήσω έτσι τώρα, επειδή. Πόσο καιρό κάνεις να ανανύψεις, ας πούμε, την εγχείρηση? Σε μια εβδομάδα είναι όλα έτοιμα. Δεν υπάρχει. Το πολύ, αν υπάρχει καμιά μελανιά,
Μέχρι τις 10 μέρες μπορεί κανείς να βαφτεί. Υπάρχει περίοδος καλύτερη, χειρότερη, δηλαδή το καλοκαίρι, ζέστη ή το χειμώνα? Τώρα με το air condition στο σπίτι και στο αυτοκίνητο όλη καιρή είναι το ίδιο. Δεν έχετε κάνει γιατί λέγανε κάπου παλιά ότι μην την κάνεις. Όχι, δεν ισχύει αυτό επιστημονικά. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Παρακαλώ. Γιατί όταν κάνουμε πλαστική στη μύτη μας, βγάζουμε μαύρους κύκλους κάτω τα μάτια? Αυτά είναι αιματώματα που οφείλονται είτε στις τοπικές ενέσεις που κάνουμε, είτε στον τραυματισμό της εγχείρησης. Όπως όταν πέσετε και χτυπήσετε, θα μελανιάσετε και θα πριστείτε. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Υπήρξε περίπτωση που κάποιος είδε μετά τον εαυτό του και δεν του άρεσε? Ναι, είχα ένα τραγουδιστή από την Πάτρα 25 χρονών, ο οποίος είχε μια τεράστια καμπούρα, είχε ένα τεράστιο αποτέλεσμα και στη βδομάδα που την έβγαλε ενθουσιάστηκε, αλλά όταν πήγε στην Πάτρα και άρχισε να τραγουδάει, μου δήλωσε ότι πήγαινε στο καμαρίνι και έκλαιγε. Ναι. Γιατί δεν τον αναγνώριζαν, τι? Επιθυμούσε την καμπούρα του πίσω. Αλήθεια. Και του δήλωσε ότι μπορεί να γίνει κάτι. Μπαίνει και πίσω η καμπούρα. Όχι η ίδια βέβαια, μπορεί να πάρει. Πείτε μου, του το κάνατε? Αλλά αυτό είναι τη τριμή. Η τρέλα ευτυχώς δεν είναι κάτι το οποίο θα στο ζητήσει και μετά από ένα μήνα ή δύο. Δεν σας το ζήτησε, δεν το κάνατε δηλαδή? Δεν επανήλθε, όχι, ευτυχώς. Ευτυχώς. Θέλω να σας ρωτήσω, γιατί βλέπουμε τόση ώρα φωτογραφίες από πλαστικές επεμβάσεις. Αν όμως σας φέρουν φωτογραφίες και να σας πούν παραδείγματος χάρη, εγώ θέλω τη μύτη της Αντζελίνα Τζολί. Μπορείτε να μου την κάνετε? Πριν την εγχείρηση ή μετά κάτι αυτό? Πριν την εγχείρηση. Όχι τη Αντζελίνα, αν είναι πριν την εγχείρηση μετά. Γιατί μετά, αν είναι επιτυχημένη βέβαια. Έτσι. Πολλοί προσέρχονται όντως με μια φωτογραφία ανθρώπων που μοιάζουν περίπου σαν αυτούς πριν την εγχείρηση. Ή νομίζουν ότι μοιάζουν. Και από την άλλη μεριά του χαρτιού είναι καρφιτσωμένοι άτομα τα οποία θέλει να γίνει και αυτό σαν εκείνα τα οποία έχει διαλέξει. Ποιο πρόσωπο σας φέρουν πιο πολύ? Είναι λίγο θεμιτό, είναι λίγο κατανοήσιμο. Κάποιοι λένε, γιατρέ, εγώ εμπιστεύομαι στην κρίση σας, στην καλλιτεχνική σας νότα. Και βέβαια αυτό είναι το καλύτερο και είναι και η πιο εύκολη ενδιαφερόμενη, θα έλεγα. Οι ηλικίες των ανθρώπων που φέρνουν τις φωτογραφίες αυτές είναι κορίτσια νεαρής ηλικίας ή είναι και γυναίκες οι οποίες έχουν αρκετές εμπειρίες στο δισάκι τους? Συνήθως νεαρά άτομα, τα οποία βλέπουν τη ζωή με ένα άλλο όραμα, με άλλες επιθυμίες, αλλά ήθελα να τονίσω και άνδρες. Το ποσοστό είναι περίπου το ίδιο. Φέρνοντας φωτογραφίες ηθοποιών ή τραγουδιστών? Ηθοποιών. Συνήθως πιανού, πολύ γνωστό. Δεν υπάρχει συγκεκριμένο πρότυπο, γιατί το κάθε πρόσωπο είναι διαφορετικό. Αυτό που καθορίζει το πώς θα γίνει μια μύτη στο πρόσωπο είναι τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά του προσώπου. Σε ένα μακροπρόσωπο άτομο δεν μπορεί να κάνεις μια πολύ κοντή μύτη. Σωστό. Μια φαρδιά μύτη σίγουρα δεν ταιριάζει σε έναν ο οποίος έχει πολύ στενά ζυγωματικά. Θα πρέπει να προσαρμοστεί με όλο το προφίλ και κυρίως με το μέγεθος του μετώπου, με το μέγεθος της απόστασης από τη μύτη μέχρι το πηγούνι. Υπάρχουν αναλογίες. Αν δείτε στα σχέδια του Μιχαήλ Άντζελο, είναι όλα μελετημένα και καλλιτεχνικά και χειρουργικά. Άρα ποιο είναι το ωραίο προφίλ? Ήταν πλαστικός εποχής που τα φτιάχνε έτσι. Ο πλαστικός να ρωτήσω κάτι για το μύθο της γαλλικής μύτης. Έχετε και σας ζητάνε γαλλική μυτούλα? Αυτός είναι ένας μύθος της γαλλικής μύτης, ο οποίος προέρχεται περισσότερο από τη φαντασμάδα των Γάλλων παρά από μια ρεαλιστική ομορφιά. Κάτι Γάλλους με κάτι μύτες. Δεν ταιριάζει σε όλους. Παπαγάλους. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Γι' αυτό τονίζουμε ότι δεν κάνουμε ούτε γαλλικές ούτε ευρωπαϊκές μύτες, αλλά κάνουμε τη μύτη που ταιριάζει στο δικό σου πρόσωπο. Θέλω να σας ρωτήσω λίγο για τη μοντέρνα ρινοπλαστική και σε τι κατάσταση βρίσκεται σήμερα. Η ρινοπλαστική σήμερα έχει μια πρακτική βασική αρχή και τονίζει και ενημερώνει τον κόσμο ότι είναι σωστό να γίνεται παράλληλα η ίδια εγχείρηση και για το διάφραγμα και για την αισθητική. Αυτή είναι η σωστή τακτική, θα έλεγα, και όχι χειρουργική μέθοδος. Όσον αφορά τη μέθοδο, ανάλογα με το πρόβλημα, μπορεί να γίνει ή με κλειστή τομή από μέσα ή με ανοιχτή τομή από το μέρος της στυλίδος, η οποία χρησιμοποιείται σε πιο δύσκολες και ασύμμετρες μύτες. Εκείνο που έχει σημασία είναι ότι σήμερα γνωρίζουμε από την εμπειρία μας, και αυτό είναι παρήγορο για όσους δυστυχώς έκαναν κακή εμπειρία μετά από μια ρινοπλαστική, να μην αποκτήσουν καλό αποτέλεσμα. Το έχουμε ακούσει και αυτό. Να χρησιμοποιούμε μοσχεύματα χόνδρου από το ίδιο το άτομο, είτε από το αυτί είτε από μέσα από τη μύτη, από χόνδρο ο οποίος περισσεύει και δεν χρειάζεται για κάποια στήριξη σε αυτό το σημείο της μύτης, να δώσουμε το μήνυμα ότι μπορεί με έμπειρο χειρουργό να γίνει μια διόρθωση
και δεν υπάρχει λόγος να πέσουμε να πνιγούμε αν κάτι δεν πήγε καλά. Διάφραγμα, υπάρχει νέα μέθοδος πέραν της κλασικής με τομές κτλ. Διαφημίζουν για λόγους καθαρά εμπορικούς και μπερδεύουν τον κόσμο, θα έλεγα, ας πούμε, επιτραπεί, ότι μπορεί μια τέτοια επέμβαση να γίνει με το λέιζερ. Ναι. Το λέιζερ είναι απλώς ένα εργαλείο και αυτό στη φαρέτρα των εργαλείων μας, όπως οι ραδιοσυχνότητες, η υπέρηχη, η καυτηρίαση, η διπολική, η μονοπολική. Και όπως πουλάει στον κόσμο ότι το βλέπεις αυτό το αμάξι είναι τούρμπο, αλλά κανένας δεν ξέρει τι είναι το τούρμπο ουσιαστικά. Απλά θέλουν όλοι να έχουν τούρμπο. Όλοι θέλουμε να έχουμε τούρμπο αυτοκίνητο. Το καταναλωτισμού. Ψαρώνει το τούρμπο όταν το ακούει ο άλλος. Έτσι ψαρώνει και το λέιζερ. Την έκανα με λέιζερ ή έκανα λέιζερ. Βεβαίως όταν έχετε ένα στραβό διάφραγμα ή μια στραβή μύτη, όπως καταλαβαίνετε, ένα εργαλείο που λέγεται λέιζερ και εκπέμπει μια φωτεινή ακτίνα, δεν μπορεί να κάνει μια καλλιτεχνική εγχείρηση από μόνο του. Είναι απαραίτητα τα χέρια του εκπαιδευμένου χειρουργού να φέρει το σωστό αποτέλεσμα. Κύριε Παυλιδέλη, θέλω να σας ρωτήσω αυτή τη στιγμή, γιατί καλή ώρα βέβαια εμείς έχουμε εσάς εδώ, σας γνωρίσαμε κιόλας εννοώ, αλλά από την άλλη πώς μπορεί κάποιος που ενδιαφέρεται να κάνει μια πλαστική μύτη συγκεκριμένα να ενημερωθεί και να βρει τον κατάλληλο γιατρό για τη συγκεκριμένη δουλειά? Σήμερα στην εποχή την ηλεκτρονική μπορεί από το ίντερνετ να σχηματίσει μια πρώτη γνώμη. Όλοι έχουμε κάποιο φίλο γνωστό που έκανε κάποια επέμβαση και έχει κάποια εμπειρία. Μπορεί να συμβουλευτεί τον προσωπικό του γιατρό ή έναν οτορινολαριγκολόγο να πάρει κάποιες πληροφορίες. Είναι πολύ εύκολο νομίζω κανείς να μην βιαστεί, να επισκεφτεί ένα-δυο άτομα, ένα-δυο γιατρούς και να αποκτήσει μια προσωπική γνώμη σε ποιον θα αποκτήσει την εμπιστοσύνη του. Σωστό, σωστό. Γιατρέ, να ρωτήσω κάτι άλλο. Λένε πολλοί ότι οι πλαστικοί όταν χειρουργούν, καταρχάς υπάρχει ένας μέσος όρος, μια τάξη μεγέθους πόση ώρα χρειάζεστε για να κάνετε? Φυσικά υπάρχει και είναι γύρω στη μία ώρα. Γύρω στη μία ώρα. Πόσες επεμβάσεις περίπου την ημέρα μπορεί να τύχει να κάνετε? Γιατί ξέρω ότι τα ραντεβού τα ορίζετε εσείς αναλόγως με τους πελάτες σας. Έχουμε χειρουργικές μέρες που κάνω και 3 μύτες. Μάλιστα. Ακούτε κάτι την ώρα που χειρουργείτε? Δηλαδή κάποιοι ακούνε μουσική, κάποιοι... Ναι, μου κάνει... Ξέρετε, επειδή μου έχουν πει διάφοροι, γιατί έχετε μέσος αναδείξει κάτι που είναι ουσιαστικό για σας, που είναι το καλλιτεχνικό κομμάτι. Σας έχω ακούσει και το έχετε πει αρκετές φορές. Ακούτε μουσική, κάνετε κάτι εκείνη την ώρα? Εάν δεν σχολιάζουμε τα γεγονότα της ημέρας με τους 10-15 συνεργάτες που υπάρχουν μέσα στην αίθουσα, ή αν δεν λέμε κάποιο καινούριο ανέκδοτο, γιατί για να παράγεις πρέπει να είσαι χαλαρός. Αυτό. Άμα είσαι γιατρός χειρουργός στην τζίτα, δεν ξέρεις να κάνεις. Πείτε μας λίγο παρασκήνια λοιπόν. Τι είναι αυτό που κάνετε? Αυτό έχει σημασία να μάθουμε. Να γνωρίσουμε εσάς καλύτερα. Είναι ένα καλό ανέκδοτο. Είναι πως φτιάχνουμε καλό μουσακά, γιατί όπως λέτε... Αυτό ξέρετε να το φτιάχνετε. Αυτό φαίνεται ότι ξέρετε. Υπέροχος κύριος Παυλιδέλης. Μάλιστα, οπότε το χιούμορ είναι κομμάτι, έτσι. Εάν το χέρι πάει του χειρουργού, πάει λέγοντας ακόμα και στη συνταγή του μουσακά. Αυτό είναι το ωραίο που λέτε. Εάν δεν πάει και πολλές ώρες θα κάνει. Και κακή δουλειά θα κάνει και κακή διάθεση θα έχει και επομένως κακό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Αυτό είναι το ωραίο που λέτε, άλλωστε, το ότι το αποτέλεσμα έχει φανεί, γιατί έχουμε κάνει εμείς την έρευνά μας για το τι και ποιες κυρίες σας έχουν προτιμήσει και είχαν εξαιρετικό αποτέλεσμα. Προσπαθούμε για το καλύτερο πάντα. Μπράβο σας και συγχαρητήρια και με το καλό να σας ξαναδούμε. Σύντομα, παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο. Και εγώ για την πρόσκληση σας. Και να μας φέρετε και μουσακά, γιατρέ. Θα το δοκιμάσουμε. Και μια μύτη. Λοιπόν, να είστε καλά.